Καλωσορίσατε στην κουζίνα μου. Καλωσορίσατε. Σήμερα εκτάκτος το live μας γίνεται Πέμπτη και όχι Παρασκευή, γιατί αύριο είναι μια πάρα πολύ ιδιαίτερη μέρα που πολλοί περιμένουν. Είναι η γιορτή του Αγίου Φανουρίου και πολλοί την περιμένουν για να κάνουν φανουρόπιτσα. Έτσι και εγώ από σήμερα, από την προηγούμενη, σας προετοιμάζω και θα σας δώσω τη συνταγή για να κάνουμε σήμερα τη φανουρόπιτσα. Πολλοί την κάνουν από την προηγούμενη, όπως και να έχει. Λοιπόν, άρα σήμερα κάνουμε φανουρόπιτσα, παραμονή της γιορτής του Αγίου Φανουρίου. Είναι ένα πάρα πολύ εύκολο κέικ, ένα πανεύκολο κέικ, είναι νηστίσιμο, είναι vegan και μπορούμε να το κάνουμε οποιαδήποτε άλλη μέρα. Δεν είναι ανάγκη στη γιορτή, αλλά είναι και πολύ ιδιαίτερο. Ιδιαίτερο γιατί έχει μόνο 7 υλικά. Γιατί 7? Ο αριθμός 7 θεωρείται ότι έχει δύναμη μυστηριακή. Και επειδή από τον Άγιο Φανούριο συνήθως ζητούμε κάτι να φανερώσει, γι' αυτό χρησιμοποιούμε την μυστηριακή τη δύναμη του αριθμού 7 και θα βάλουμε 7 υλικά στη φανουρόπιτσα μας. Τα υλικά μας είναι τα εξής. Είναι αλεύρι, θέλουμε 450 γραμμάρια αλεύρι φαρίνα, θέλουμε 3 κουταλάκια baking powder ή 20 γραμμάρια, αν το μετράτε και αυτό, 1,5 κουταλάκι κανέλα, πάντα φρέσκο αλεσμένη, να θυμάστε, τα μπαχαρικά μας πάντα τα αλέθουμε εμείς, για να είναι έτσι φρέσκα, ωραία και μυρωδάτα. Θέλουμε 250 γραμμάρια χυμό πορτοκάλι. Δεν είναι ανάγκη να χρησιμοποιήσετε φρέσκο. Όχι μόνο δεν είναι ανάγκη να χρησιμοποιήσετε φρέσκο, με το φρέσκο θα έχει αλλιώτικη διαφορετική γεύση. Είναι ένα από τα cakes τα οποία χρησιμοποιώ χυμών πορτοκάλι του κουτιού, αγοραστό. Αλλά να είναι 100% χυμός πορτοκάλι. Λοιπόν, θέλουμε 220 γραμμάρια λάδι, ηλιέλαιο και 125 γραμμάρια ροδόσταγμα. Και η φανουρόπιτσα μας γίνεται ως εξής. Αν έχουμε μίξερ, μπορούμε κάλλιστα να βάλουμε όλα τα υλικά μέσα στη γυάλα του μίξερ και να τα χτυπήσουμε μαζί. Είναι πάρα πολύ απλό. Αν δεν έχουμε μίξερ, και παρόλο που θα χρησιμοποιήσω εγώ τώρα μίξερ, θα σας δείξω τον τρόπο για να γίνει το κέικ και χωρίς, θα το κάνουμε ως εξής. Πρώτα θα ετοιμάσουμε τα στεγνά μας υλικά. Σε μία λεγάνη θα κοσκινήσουμε το αλεύρι. Το αλεύρι να είναι κοσκινισμένο. Να είναι κοσκινισμένο για να γίνει αφράτη η φανουρόπιτσα και για να είμαστε σίγουροι ότι μέσα στη ζύμη όταν ψηθεί δεν θα έχει κουβαράκι. 450 γραμμάρια αλεύρι φαρίνα κοσκινισμένο. Το baking powder μας, 3 κουταλάκια τσαγιού ή 20 γραμμάρια και 1,5 κουταλάκι τσαγιού κανέλα φρέσκο κοπανισμένη. Αυτά είναι τα στεγνά υλικά. Τα βάζουμε στην άκρη. Μετά θα χτυπήσουμε, και η ζάχαρη είναι στεγνών υλικών, αλλά δεν θα το χρησιμοποιήσουμε σε αυτό το στάδιο. Στο πρώτο στάδιο είναι αλεύρι, baking powder, κανέλα. Μετά, στη λεκάνη, σε μια άλλη λεκάνη, θα βάλουμε τη ζάχαρη, το χυμό πορτοκάλι, το λάδι μας και το ροδόσταγμα. Και θα τα χτυπήσουμε, μπορούμε να τα χτυπήσουμε με το χέρι, απλά για λίγο, για να δω αν το πω σωστά, ομογενοποιηθούν, δηλαδή να γίνουν έτσι ένα σώμα. Εδώ. Εν τω μεταξύ, θα ετοιμάσουμε το ταψί μας. Χρησιμοποιήσω το ταψί που ανοίγει, έβαλα λαδόκολλα από κάτω και απλά με λίγο λάδι θα λείψω τα πλαϊνά. Ωραία.
Θα προσθέσουμε τώρα το αλεύρι. Και θα το χτυπήσουμε για λίγο ακόμα. Έτοιμο. Τόσο απλό. Αυτά να τα μετακινήσω. Μην μας χαλούν το πλάνο. Λοιπόν, είναι έτοιμο. Και μέσα στο ταψί μας. Γίνεται μια αρκετά μεγάλη φανουρόπιτσα. Και αν δεν την μοιράσετε σε 7 κομμάτια και να την δώσετε κάπου, ή αν δεν την πάρετε στην εκκλησία, μπορείτε να το έχετε στο σπίτι και να τρώτε για μέρες. Λοιπόν, μέτριος φούρνος, θα πάει σε μέτριο φούρνο, 160 βαθμούς αέρα, για μία περίπου ώρα. Θα σας έλεγα στα 50 λεπτά να ελέγξετε τη φανουρόπιτσα. Μπορεί να θέλει ακόμα 5 λεπτά, μπορεί και όχι, μπορεί να θέλει μια ώρα, εξαρτάται από το φούρνο. Εσείς να την ελέγξετε στα 50 λεπτά. Και στα 50 λεπτά, 55 λεπτά θα έχετε έτοιμη αυτή. Αυτή είναι η φανουρόπιτσα μας. Είναι ένα ταψί 24 εκατοστά διάμετρος, αν θυμούμαι καλά. Είναι αρκετά μεγάλη φανουρόπιτσα. Στη φωτογραφία που ήδη ανέβασα είναι ήδη κομμένη σε 7 κομμάτια και τη συγκεκριμένη την είχα τυλίξει σε χαρτοπετσέτσες, την έβαλα σε ένα δίσκο και την είχα πάρει στην εκκλησία του Αγίου Φανουρίου. Τούτη τη συγκεκριμένη θα τη δώσω εδώ σε φίλους, θα κεράσω και θα κάνω μια ευχή. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μου. Είδατε πόσο εύκολη είναι η φανουρόπιτσα, να την κάνετε και να την κάμνετε. Και ραντεβού την άλλη εβδομάδα για έναν ακόμα live. Την ερχόμενη εβδομάδα θα κάνουμε κάτι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Τις λαγκόπιτσες. Τις λαγκόπιτσες παραδοσιακά τις έκανα στο Ριζοκάρπασο στις 29 Αυγούστου, που είναι μεθαύριο, η ημέρα αυστηρής νηστείας, και στην οποία δεν τρώγαν καν λάδι τίποτα, ήταν αυστηρότατη νηστεία. Είναι πάρα πολύ ιδιαίτερες. Εγώ τις ονομάζω τις κρέπες της Κύπρου. Καμία σχέση με τις κρέπες που ξέρετε. Την ερχόμενη Παρασκευή θα τις κάνουμε μαζί για να προετοιμαστούμε, γιατί θα τις κάνουμε ξανά. Παραδοσιακά συνηθίζεται να γίνονται επίσης στις 14 του Σεπτέμβρη του Τιμίου Σταυρού. Έτσι θα είσαστε έτοιμοι μέχρι τότε. Σας ευχαριστώ πολύ. Να περάσετε έναν όμορφο Σαββατοκυριακό και ραντεβού την άλλη Παρασκευή. Γεια σας!